Γεια σας αγαπημένες μου, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, καλώς ήρθατε σε ένα νέο βιντεάκι. Λοιπόν, σήμερα έχουμε ένα haul, αγαπημένα βιντεάκια τα haul. Σας έχω ρούχα από 5 έως 10 ευρώ, πάρα πολύ οικονομικά. Έχουμε μπότες από Τσουκαλά, έχω πάρει ένα ζευγάρι πάρα πολύ ωραίες μπότες. Έχουμε δωράκια από φίλοι μου YouTuber, θα τα ανοίξουμε μαζί. Και έχω πάρει και λίγα πραγματάκια που χρειαζόμουν τελευταία στιγμή. Άρα θα δούμε ένα haul με λίγο απ' όλα. Πριν ξεκινήσουμε όμως μην ξεχάσετε να πατήσετε την εγγραφή, το καμπανάκι, να με ακολουθήσετε Instagram και TikTok. Και φύγαμε να ξεκινήσουμε το σημερινό μας όμορφο βιντεάκι. Λοιπόν, έχω πάρει 3 ζακέτες, 2 φορέματα, 1 φούστα, ένα πουκάμισο, 1 ολόσωμη φόρμα. Έχω πάρει διάφορα πραγματάκια. Θα ξεκινήσουμε με τα ρούχα και μετά θα σας πάω στα υπόλοιπα. Λοιπόν, πάμε πρώτα από τις ζακέτες που είναι εύκολες να τις βάλουμε και να τις βγάλουμε. Η πρώτη ζακέτα που πήρα είναι αυτή εδώ. Είναι μια πλεχτή ζακέτα πάρα πολύ ζεστή, μακριά. Στην πλάτη πίσω έχει με χρυσά γράμματα αυτό εδώ το Merci. Την πήρα από τα Love Fashion, είναι πάρα πολύ κουκουλιάρικα, είναι πάρα πολύ ζεστή. Πάμε να τη δούμε και φορεμένη. Λοιπόν κορίτσια μου, τις ζακετούλες το χειμώνα, τις πλεχτές, τις λιώνω, τις φοράω πάρα πολύ. Λοιπόν, η ζακέτα μας είναι αυτή εδώ. Πάρα πολύ ωραία. Μακριά, ζεστή, ευκολοφόρετη. Μ' αρέσει πάρα πολύ και η λεπτομέρεια που έχει, η χρυσή λεπτομέρεια που έχει πίσω με τα γράμματα. Θα τελειώσω. Είναι τόσο ζεστή που δεν χρειάζεται να φορέσετε ούτε μπουφανάκι, αν δεν κάνει πάρα πολύ κρύο βέβαια. Είναι κουκουλιάρικη, είναι πάρα πολύ ωραία και πάμε στην επόμενη ζακέτα. Η επόμενη που πήρα είναι αυτή εδώ η φούξια. Είναι και αυτή από τον Ιταλό Fashion. Όλα τα ρούχα που θα σας δείξω είναι από Ιταλό Fashion, πάρα πολύ οικονομικά και πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, πήρα αυτή τη φούξια, τη ζακετούλα, πάρα πολύ ωραία πλέξη και αυτή η ζεστούλα, έχει και κουκουλίτσα πίσω. Τώρα βέβαια με το μπλουζάκι που φοράω δεν πολύ ταιριάζει, αλλά θα τη βάλουμε να τη δούμε πως δείχνει φορεμένη. Κοιτάξτε μία λεπτομέρεια που έχει στην πλέξη της εδώ μπροστά. Πάρα πολύ ωραία, χοντρή και αυτή, φανταστική. Πάμε να τη δούμε φορεμένη. Μ' αρέσει πάρα πολύ το χρώμα αυτό, γιατί αν φοράμε μαύρα ρούχα, αν έχουμε μαύρο outfit, βάζετε πάνω αυτή τη ζακέτα και το απογειώνετε, σπάτε και τη μαυρίλα και δείχνει υπέροχο. Λοιπόν, το ζακετάκι μας είναι αυτό. Τώρα δεν ταιριάζει με το ροζ, δεν πειράζει. Πίσω είναι έτσι. Πάρα πολύ μ' αρέσει. Έχει και την κουκούλα του. Και την κουκουλίτσα του, υπέροχο, είναι φανταστικό, πάρα πολύ ωραίο. Και πάμε στο επόμενο ζακετάκι. Να μην σας λέω τιμές, ό,τι έχω πάρει κάνουν από 5 ευρώ έως 10 ευρώ. Πάμε στο επόμενο. Και πάμε πάλι σε μια ζακέτα, είναι σε μαύρο χρώμα, είναι πάρα πολύ ζεστή. Είναι αυτή εδώ η ζακετούλα, έχει αυτό το ωραίο, το πλεκτό, το υφασματάκι του, το πάρα πολύ ζεστό, το πολύ μαλακό. Η πλέξη του είναι με glitter, έχει μέσα ωραία σημαίνια πλέξη, γυαλίζει. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ ζεστή. Είναι πάρα πολύ χουχουλιάρικη, την είχε και σε άλλα χρώματα. Όλες τις ζακέτες τις είχε και σε άλλα χρώματα, εγώ την πήρα αυτή σε μαύρη. Και πάμε να δοκιμάσουμε και αυτή να τη δούμε πως είναι φορεμένη. Πω, λατρεύω ζακέτες πλεχτές, ειδικά αυτό εδώ, δεν ξέρω πως λέγεται. Αυτό εδώ που είναι σαν γούνινο πλεχτό, δεν μπορώ να σας το εξηγήσω, είναι πολύ cute. Λοιπόν, η ζακέτα μας η επόμενη είναι εδώ. Ζεστή, χουχουλιάρικη, γυαλιστερή, με γυαλιστερή πλέξη. Πίσω έχει μια λεπτομέρεια που κάνει εδώ στη μέση σαν πλεξίδα. Πάρα πολύ ωραία.
Πάρα πολύ ζεστή, ευκολοφόρετη, σίγουρα και αυτή θα τελειώσω. Και πάμε στο επόμενο. Πήρα αυτό εδώ το πουκαμισάκι, σε αυτό το ωραίο χρώμα του ζευρέ, το ασπρόμαυρο. Αυτό εδώ έχει ωραία λεπτομέρεια εδώ στο μανίκι του. Και εδώ έχει λαστιχάκι με βολανάκι, πάρα πολύ ωραίο. Μ' αρέσουν πάρα πολύ τα κουμπιά του που είναι χρυσά. Λοιπόν, αυτό είναι ένα πουκαμισάκι, το οποίο, και πίσω είναι πολύ ωραίο γιατί κάνει ένα βολανάκι εδώ. Φανταστικό πουκάμισο. Λοιπόν, αυτός να μου άρεσε με μία μαύρη φουστίτσα και στη μέση του να του βάλω ένα ζωνάκι λεπτό και θα δείχνει πάρα πολύ κυριλέ. Επίσης μπορούμε να το φορέσουμε και σαν ζακετάκι, ανοιχτό πάνω από μπλουζάκι. Έτσι θα το φορέσω τώρα εγώ απλά για να το δούμε. Έτοιμη! Λοιπόν, είναι one size, είναι λίγο φαρδί, αλλά εγώ θα το φοράω με ένα ζωνάκι από πάνω. Εγώ θα το φοράω είτε με παντελόνι μαύρο με ένα ζωνάκι, είτε με φούστα μαύρη με ένα ζωνάκι, γιατί είναι φαρδί, είναι λίγο oversize. Πάρα πολύ μου αρέσει, έχει ωραίο χρώμα, ωραίο σχεδιάκι, υπέροχο πουκαμισάκι, πιο ανοιξιάτικο, αλλά και τώρα με ένα μπλουζάκι μαύρο από μέσα λίγο πιο ζεστούλικο το φοράμε. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Και πάμε στο επόμενο. Πήρα αυτή την υπέροχη βελούδινη ολόσωμη φόρμα. Λοιπόν, την είχε σε πράσινο και την είχε και σε φούξια. Εγώ τώρα πήρα το φούξια. Να σας πω την αλήθεια, μου άρεσε και το πράσινο, ήταν πάρα πολύ ωραίο. Αλλά τώρα την πήρα σε φούξια. Και το φούξια μας πηγαίνει, εμάς τις ξανθές νομίζω δείχνει όμορφο. Λοιπόν, είναι μια ολόσωμη βελούδινη φόρμα. Μακριά. Έχει και το ζωνάκι του. Έχει εδώ ωραίο άνοιγμα στο στήθος. Πολύ ωραίο το εφασματάκι του, το βελούδο του. Και χοντρούλικη, είναι ζεστούλικη. Πάμε να τη δούμε φορεμένη για να τη δείτε καλύτερα. Πάντως, και αυτή εδώ είναι ένα κομμάτι που το λάτρεψα. Έχει και τις βάτες του, πάρα πολύ περιποιημένη είναι. Πάμε να τη δούμε φορεμένη για να τη δείτε καλύτερα. Φανταστική και αυτή εδώ η παντελώνα. Ωραίο χρώμα. Ζεστούλικη, πάρα πολύ ωραία. Έχει πάρα πολύ μεγάλο άνοιγμα εδώ στο στήθος. Ή θέλει μια παραμανίτσα να το βάλουμε, ή πρέπει να το βάζω με κάποιο ωραίο τοπάκι από μέσα. Θα δω πώς θα το συνδυάσω. Έχει και τη ζώνη του, αλλά μπορούμε να βάλουμε και μια δική μας ζώνη πιο εντυπωσιακή. Θα δω τώρα, θα το βάζω και με τη δικιά μου, θα το βάζω και με δικές μου άλλες ζώνες. Πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ εντυπωσιακό. Και αυτό είναι ευκολοφόρετο. Δεν είναι κάτι πάρα πολύ καλό, πάρα πολύ βαρύ, το φοράτε εύκολα. Το επόμενο που πήρα είναι αυτή εδώ η δερμάτινη φούστα. Έκανα αγορές. Λοιπόν, πήρα αυτήν εδώ τη δερμάτινη τη φούστα. Μ' αρέσει το χρώμα της, είναι αυτό το καφέ, το μπεζοκαφέ το ωραίο, το κυριλέ. Είναι πάνω από το γόνατο, είναι στενή, ελαστική, πάει μέχρι πάνω από το γόνατο. Πάρα πολύ ωραία κυριλέ. Έχει και πάρα πολύ ωραίο σχεδιάκι με στρασάκι πίσω στο φερμουάρ. Αυτή την υπέροχη φούστα, κορίτσια μου, σκέφτομαι να τη συνδυάσω με το μπλουζάκι αυτό που πήρα από το Shein, που σας το έδειξα σε προηγούμενο βιντεάκι. Αν δεν έχετε δει το βιντεάκι με το Shein haul, μπείτε να το δείτε. Θα δείχνει πάρα πολύ ωραίο. Είναι αυτό εδώ το όμορφο ζιβαγκάκι το λεοπάρ και νομίζω ότι σαν χρώμα θα ταιριάξει πάρα πολύ. Πάμε να τα δούμε φορεμένα. Έτοιμη, και αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι η φουστίτσα κυριλέ, μακριά, στρώνει ωραία στο σώμα. Νομίζω ότι ταιριάζει και με το μπλουζάκι αυτό αρκετά. Πάρα πολύ ωραίο και αυτό το outfit. Πάρα πολύ ωραία και αυτή η φούστα. Και πάμε σε δύο φορεματάκια. Το πρώτο φορεματάκι είναι αυτό εδώ το μπέζο καφέ. Αυτό εδώ. Λοιπόν, είναι ένα φορεματάκι που έχει πολύ ωραίο τετράγωνο άνοιγμα στο στήθος. Έχει μανικάκι με βολανάκι, με πάρα πολύ ωραίο σχέδιο εδώ βολανάκι, μακρύ μανίκι. Είναι στενό, είναι μακρύ.
πάνω από το γόνατο, φτάνει μέχρι εκεί. Φανταστικό, υπέροχο. Μπορούμε να το φορέσουμε και τώρα το χειμώνα με ένα ωραίο κασκολάκι πάνω. Φοριέται και την άνοιξη γιατί είναι ανοιχτό πολύ. Υπέροχο φορεματάκι, πάμε να το δούμε και αυτό πως δείχνει φορεμένο. Έτοιμη, και αυτό πάρα πολύ ωραίο. Ωραίο στο μανίκι το βολανάκι που κάνει. Στενό, μακρύ, πάνω από το γόνατο, πλεκτό. Φανταστικό. Το επόμενο που αγόρασα, το αγαπώ, είναι αυτό το καφέ. Κοντό, στενό φορεματάκι ζιβάγκο. Μ' αρέσουν πάρα πολύ τα φορεματάκια τα ζιβάγκο, τα στενά, μ' αρέσουν πάρα πολύ. Λοιπόν, πλεκτό, ό,τι πήρα τα πιο πολλά είναι πλεκτά. Έχει πολύ ωραία λεπτομέρεια στο μανίκι του με αυτά εδώ τα κουμπάκια, τα χρυσά. Είναι ευκολοφόρετο, είναι ζεστούλικο, είναι πάρα πολύ όμορφο. Πάμε να δούμε και αυτό πως δείχνει φορεμένο. Αλλά και η λεπτομέρεια που έχει στο μανίκι με τα κουμπάκια μου αρέσει πάρα πολύ. Έτοιμη, πάρα πολύ ωραίο. Το επόμενο που πήρα είναι αυτή εδώ η σακουλίτσα. Είναι από το Τζουκαλά. Και έχω πάρει ένα ζευγάρι μπότες, τις οποίες παίζουν πάρα πολύ στο Instagram. Τις έχω δει σε πάρα πολλά site. Δεν έβρισκα το νούμερό μου για να τις παραγγείλω. Και τελικά πήγα στο Τζουκαλά, στο κατάστημα εδώ κοντά στη γειτονιά μου, και το βρήκα. Λοιπόν, έχει μέσα. Θα μου πέσουν. Έχει μέσα αυτό το κουτάκι. Και πήρα αυτήν εδώ την μπότα, η οποία είναι με διπλή φιάπα εδώ, με διπλό πάτο. Είναι πάρα πολύ ψηλή, είναι πολύ χοντρό το τακούνι του, πάρα πολύ χοντρό το τακούνι του, αλλά είναι πάρα πολύ άνετη γιατί έχει μεγάλη φαρδιά φιάπα εδώ μπροστά. Τετραγωνίζει λιγάκι, σαν ποιότητα, είναι από το Τζουκαλά, την πήρα στα 30. Την πήρα τώρα από το Τζουκαλά με τις εκτόσεις. Λοιπόν, σαν ποιότητα φαίνεται λες και είναι αληθινό δέρμα, ενώ είναι δερματίνη. Μ' αρέσει πάρα πολύ και η λεπτομέρεια που κάνει εδώ. Το δείχνει πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ψηλή μπότα, αλλά επειδή τη δοκίμασα είναι πάρα πολύ άνετη. Και είδα και μια γόβα που έχει ο Τζουκαλάς και μου άρεσε, που είναι και αυτή με το ίδιο τακουνάκι, με την ίδια φιάπα και με το ίδιο τακούνι. Δεν το πήρα, μπορώ να το πάρω σε επόμενο haul να σας το δείξω, θα σας το βάλω σε φωτογραφία. Το έχει στα 20 ευρώ προσφορά. Τη δοκίμασα αυτή τη γόβα και αυτή ήταν πάρα πολύ άνετη και πάρα πολύ ωραία. Ίσως πάω να την πάρω σε επόμενη φορά. Και πάμε να τις δούμε και αυτές φορεμένες. Είναι αυτή εδώ. Φανταστική. Πάρα πολύ ωραία και πάρα πολύ άνετη. Πριν ανοίξω τα δωράκια που μου έφερε η φίλη μου η Αντιγόνη από το κανάλι Αντιγόνης Good Vibes, και την ευχαριστώ πάρα πολύ, να σας δείξω δύο πραγματάκια που αγόρασα, που μου έλειπαν και αγόρασα την τελευταία στιγμή. Λοιπόν, πήρα από τη Βαζελίνη αυτήν εδώ την κρέμα σώματος, την έχω ξαναπάρει. Είναι πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ ενυδατική, αφήνει την επιδερμίδα μας απαλή και μυρίζει φανταστικά. Την είχα ξαναπάρει άλλη μια φορά, μου άρεσε, την βρήκα τώρα μπροστά μου, τη θυμήθηκα και την ξαναπήρα. Πήγα στην Essence και πήρα αυτό εδώ το primer. Δεν το έχω ξαναπάρει, το πήρα για πρώτη φορά. Αυτό εδώ. Εάν το έχετε δοκιμάσει να μου γράψετε κάτω στα σχόλια. Εγώ το έχω πάρει για πρώτη φορά. Θα το δούμε πως είναι, οικονομικό. Έχει ωραία πραγματάκια και η Essence και πάρα πολύ οικονομικά. Και πήρα και αυτά εδώ τα δύο από την Essence, που το ένα είναι βάση, λαδάκι βάση για τα νύχια μας, αυτό εδώ, και το άλλο είναι top για τα νύχια μας. Τα χρειαζόμουν, μου είχα τελειώσει, είναι με αργανόιλ, είναι για πιο σκληρά νύχια, για να περιποιούμαστε τα νύχια μας, ειδικά αυτό το λαδάκι πρέπει να είναι πάρα πολύ ωραίο. Και πέρασα και από το Titan, είχα πάρει για δωράκι σε μία φίλη μου αυτό εδώ το κολιεδάκι και μου άρεσε. Και πήγα στο Titan και πήρα ένα ίδιο και για μένα, αυτό εδώ.
το μαύρο, πάρα πολύ όμορφο είναι. Και το είχε 1,20 τσάμπα. Στο Τιτάν βρίσκεται πολλές φορές ωραία πραγματάκια και πάρα πολύ οικονομικά. Νομίζω ότι έχει 2 καταστήματα, ένα στο Εγάλεο και ένα στον Πειραιά που πηγαίνω εγώ. Είναι τύπου όλα 1 ευρώ και βρίσκεται πολλές φορές όμορφα πραγματάκια. Και ήρθε η ώρα να ανοίξουμε τα δωράκια της φίλης μου της Αντιγόνης. Λοιπόν, θα ανοίξουμε πρώτα αυτό εδώ. Μου έχει πάρει από ένα μαγαζί αυτό εδώ το φορεματάκι. Μου έχει πάρει αυτό εδώ. Πάρα πολύ ωραίο χρώμα. Είναι μοβ με μαύρο. Μ' αρέσει που έχει το ζωνάκι του. Μ' αρέσει το άνοιγμα που έχει στο στήθος. Μου αρέσει που έχει μακρύ μανίκι. Είναι κοντούλικο και πάρα πολύ χαριτωμένο. Και δεν είχα σε τέτοιο χρώμα. Δεν είχα κάτι παρόμοιο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Αντιγόνη μου. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Είναι φανταστικό και πάμε να το δούμε φορεμένο. Έτοιμη. Πάρα πολύ ωραίο φορεματάκι. Μ' αρέσει πάρα πολύ και το χρώμα του. Μ' αρέσει που έχει το ζωνάκι. Μου αρέσει το μέγεθος, το μήκος που έχει. Πολύ χαριτωμένο φορεματάκι και σήμερα το βράδυ που έχω να πάω μία επίσκεψη, νομίζω ότι θα φορέσω αυτό. Το έχω συνδυάσει τώρα με την ποτούλα που πήρα από το Τζουκαλά και ταιριάζει σούπερ. Τα δωράκια αυτά μου τα πήρε η φίλη μου η Αντιγόνη για τα Χριστούγεννα, αλλά δυστυχώς τα Χριστούγεννα δεν έτυχε να βρεθούμε και βρεθήκαμε μετά τα Χριστούγεννα και μου τα έδωσε τώρα. Λοιπόν, πάμε να ανοίξουμε και τη δεύτερη σακουλίτσα. Μου έχει βάλει μέσα μία υπέροχη κούπα, είναι από το Pepco, είναι αυτή εδώ το κουτάκι, κοιτάξτε τι όμορφο, με ωραία συσκευασία. Να την ανοίξουμε, να την δούμε. Λατρεύω τις κούπες, μ' αρέσουν πάρα πολύ. Θεωρώ ότι μια κούπα είναι ένα πάρα πολύ ωραίο δωράκι να δίνετε στους αγαπημένους σας. Λοιπόν, είναι χριστουγεννιάτικη αλλά δεν με πειράζει καθόλου, εγώ θα τη χρησιμοποιήσω όλο το χρόνο. Είναι αυτή εδώ, είναι μεγάλη, έχει υπέροχο χρώμα ροζ και έχει και το Άγιο Βασιλάκι εδώ το ορανάκι. Φανταστικό είναι, πάρα πολύ όμορφη. Θα πίνω το καφεδάκι μου, το καπουτσίνο μου εδώ. Και στο Pepco έχω δει ότι έχει πάρα πολύ ωραίες κούπες. Αν θέλετε να δείτε και κούπες, πηγαίνετε μια βόλτα και από εκεί. Και το Jumbo έχει υπέροχες, αλλά και στο Pepco έχω δει ιδιαίτερα κομμάτια. Και πάμε στο επόμενο. Λοιπόν, η φίλη μου η Αντιγόνη μου έχει βάλει μία κρέμα σώματος, η οποία είναι με aloe vera και jojoba. Η οποία είναι με aloe vera και jojoba oil, αυτή είναι εδώ, είναι από body lotion, είναι με άρωμα white mask, πρέπει να είναι πάρα πολύ υδρατική και να μυρίζει υπέροχα, είμαι σίγουρη. Κάτσε να το δοκιμάσουμε. Και όμως, όπως σας το είπα, μυρίζει φανταστικά και είναι και πολύ απαλή για την επιδερμίδα μας, πάρα πολύ ενυδατική. Λοιπόν, δεν ξέρω από πού την έχει πάρει, είναι αυτή εδώ, αλλά είναι πάρα πολύ ωραία. Λατρεύω κρέμες σώματος με ιδιαίτερα αρώματα. Είναι φανταστικό. Έχω να μυρίσω white mask πάρα πολύ καιρό, είχα να πάρω κάτι σε white mask πάρα πολύ καιρό και μ' αρέσει. Και πάμε στο επόμενο. Μου έχει πάρει αυτό το necessaire, αυτό είναι από το Hondo Center. Κοιτάξτε τι ωραία που είναι, για να βάζουμε μέσα τα καλλιτικάκια μας αν πηγαίνουμε κάπου. Έχει και χερουλάκι για να το κρατάμε. Πάρα πολύ όμορφο και πάρα πολύ χρήσιμα τα necessaire. Όσα και να έχουμε, ποτέ δεν είναι αρκετά. Και ωραίο το χρώμα του και πολύ όμορφο το φιωγκάκι του. Και πάμε στο επόμενο. Λοιπόν, μου έχει πάρει αυτά εδώ τα κοκαλάκια. Αυτά εδώ για τα μαλλιά, τα τσιμπιδάκια. Βάζω πάρα πολύ συχνά τσιμπιδάκια στα μαλλιά μου, όπως και σήμερα φοράω. Γενικά με βολεύουν και μου αρέσουν πολύ. Να τα ανοίξουμε να το δούμε. Τώρα που ανοίγουμε τα δωράκια της Αντιγόνης, θυμήθηκα ότι έχουμε πολύ καιρό να σας κάνουμε ένα live. Θα κανονίσω να κάνουμε ένα live με Αντιγόνη μαζί. Να βρεθούμε παρεούλα όλες, να πούμε τα νέα μας.
Λοιπόν, έχει μέσα αυτά τα δύο τσιμπιδάκια με τις ωραίες μαργαρίτες, τις λευκές. Υπέροχο. Πάρα πολύ ωραίο. Και έχει μέσα δύο τεμάχια. Πανέμορφες είναι οι μαργαρίτες αυτές. Λοιπόν, και μου έχει βάλει, επειδή θα μου το έδινε το δωράκι μου τα Χριστούγεννα, αυτή είναι εδώ, από το Πέπκο πρέπει να είναι, ναι. Αυτή είναι εδώ την μπαλαρίνα, τη χριστουγεννιάτικη, η οποία όμως είναι τόσο όμορφη που μπορώ να τη βάλω στο δωμάτιό μου κάπου κρεμασμένη και ας μην είναι Χριστούγεννα. Είναι και αυτή από το Πέπκο και είναι φανταστική. Κοιτάξτε, με το φορεματάκι του το ροζ, με τα πούπουλά του, πάρα πολύ ωραία. Και το τελευταίο που μου έχει βάλει στο πακετάκι μου η φίλη μου η Αντιγόνη είναι αυτό εδώ το όμορφο πετσετάκι το μοβ. Θα το στολίσω στο μπάνιο μου, πάρα πολύ όμορφο και αυτό. Λοιπόν, αυτά τα φανταστικά δωράκια μου έφερε η φίλη μου η Αντιγόνη. Να μπείτε στο κανάλι της να τη δείτε, είναι η Αντιγόνη Good Vibes. Κάνει υπέροχα haul. Αυτά ήταν τα ρούχα που αγόρασα. Αυτές ήταν οι μποτούλες οι όμορφες που βρήκα και πήρα. Γενικά αυτά ήταν τα ψώνια που έκανα αυτή τη στιγμή. Αν σας άρεσε το βιντεάκι, χαρίστε το ένα like, πατήστε την εγγραφή και το καμπανάκι για να σας έρχονται τα νέα μου βιντεάκια. Ακολουθήστε με στο Instagram και στο TikTok και μέχρι το επόμενο βίντεο να είστε όλοι καλά, να προσέχετε τον εαυτό σας και να το φροντίζετε. Φιλιά πολλά σε όλους. Γεια σας!